Και εδώ. Τώρα είναι η πιο ωραία εποχή, ξέρεις, Τώρα είναι η πιο ωραία. Δεν μου λες ότι δουλεύετε εσείς, τώρα για έχετε στον αέρα. Θα δουλεύετε στον αέρα. Δουλεύετε, ωραία, καλό αυτό. Αυτό καλό, κοίταξε. Όπως έχει πρώτα, δηλαδή τα έχει κόψει, τις βάσεις τις έχει κόψει, ναι. Θα κάνουμε, κάτσε, θα τα κόψω εγώ, Συν. Κόψει και κανένα γκούρι και κανένα καρότι και ένα αυτό. Ναι, έλα, Δημήτρη, ναι. Όχι, θα το πλένεις κανονικά, έτσι. Απλώς το κόβεις στη μέση και αφαίρεις λίγο από μέσα, ξέρεις το... Και πού είναι το εργαστήριο? Πού είναι το παλιό καφέ? Είναι προς τη μεριά του... Είναι, προς την Τουρκία δηλαδή. Έχετε αυτοκίνηση, γι' αυτό. Και κουβαλάει τόσα πράγματα, τόσες ταλαιπωρίες, γιατί το έχει πάει εκεί πέρα? Για να μην έχει κίνηση πολύ, Όχι, εκτός αυτής, δεν χωράγαμε πια. Και πήγαμε πάνω, 360 τετραγωνικά κουζίνα. Και δεν έχει και κίνηση, ξέρεις, να μπερδεύεσαι μέσα στην πόλη. Να βάζεις το φορτηγό για να σε φορτώσει. Έτσι. Είναι καλά τα αφεντικά? Δεν είναι αφεντικό, είναι άξιο. Μπράβο, αυτό είναι. Μπράβο. Άμα ξεμείνω από δουλειά θα με πάρετε? Φαντάζεσαι να έρθω να δουλεύουμε εκεί πέρα? Δεν μπορώ, εγώ δεν μπορώ. Ούτε σεζόν δεν μπορώ, καταλάβεις. Εκτός πια μια στραβή που λένε και πω ότι γυρνάω Σάμο. Μετά φυσικά δεν θέλω να πάω σε ξενοδοχεία. Με την έννοια πια ότι να τρέχω σαν τρελός για μεγάλες φασαρίες, θέλω λίγο πιο ήρεμα. Δεν είναι? Εντάξει. Για πες, πώς με κάνεις? Βάλε ακόμα άλλα 6. Ναι. Είμαι 51. Οπότε, κάπου έχω δίκιο σε αυτό που λες, δεν είναι? Όχι γιατί είμαι κουρασμένος, τώρα ξέρεις τι γίνεται. Έχω φάει πολλή δουλειά. Όταν λέω πολλή δουλειά, πολλή δουλειά. Πόσο δουλειά είναι? Από τα 12. Όχι σαν μάγειρας, από τα 12. Έφυγα από τη Σάμο και ήρθα εδώ και δούλευα. Να βλέπεις, είμαι στο καθαριστήριο. Δεν ξέρω, μου έχουν ανοιγμένο το αυτό, δεν ξέρω. Μου έχουν ανοιγμένο το μικρόφωνο που μιλάω. Που λες, ήμουν στο καθαριστήριο και τράβαγα τον πόγο από το κολονάκι εδώ κάτω στο άγαλμα του Τρούμαν, στο Παναθηναϊκό στάδιο. Άσε. Φτάνει, νομίζω φτάνει. Κόψε και αυτά και φτάνει. Και διαφορετικές δουλειές, όχι καθαριστήριο, ξυλουργείο, μπογιατζής, όλα τα καλά, μηχανικός αυτοκινήτων, με δίπλωμα και το μηχανικός.
κάτι τυπάκια έτσι για να βάλει στον πάγο πάνω. Θα κάνει κάτι τρύπες, θέλει να κάνει κάτι τρύπες, να βάλει πάνω στον πάγο το τυπάκι. Και ένα καρότο μόνο σκέτο γιατί είναι ήδη είδες, όπως η γυναίκα μου. Ναι. Γιατί το έχει μέσα. Ορίστε. Ναι. Είμαστε ok.